The Escapist Seekers. Σήμερα είμαστε έξω στα βουνά του Μασερά. Να διανυκτερεύσουμε, να δούμε πώς θα πάει. Λογικά το βράδυ θα φτάσουμε γύρω στους 4-5 βαθμούς. Μπορεί να μας βρέξει και λίγο. Θα δείτε σήμερα το φαγητό που φέραμε. Αγοράσαμε snacks, φαγητό να φάμε. Έτοιμοι με τα αντίσκηνα μας, τραπεζάκια μας. Είχαμε αγοράσει κάποια αντικείμενα από το Τέμου με 100 ευρώ budget και έχουμε έρθει σήμερα να τα ξαναδοκιμάσουμε. Αυτά από εμάς. Θα δείτε το βίντεο. Γεια σας λεβέντες. Καλημερούδια, καλημερούδια. Ξεκινάμε σήμερα, φεύγουμε για τα βουνά. Θα τα πούμε στην πορεία. Ας ελπίσουμε ότι θα μας αφήγει να κάνουμε τη διανυκτέρευσή μας στο βουνό. Ας ελπίσουμε να επιβιώσουμε το βράδυ στη διανυκτέρευσή μας μέσα στο βουνό. Πάμε πολλά λίγο Κώστα. Να τα καταφέρουμε. Νομίζω να μας κάνουν τι κάνει σήμερα. Το λοιπόν, προχωρούμε και βλέπουμε. Κατευθυνόμαστε σιγά σιγά για τη διανυκτέρευση μας στα βουνά του Μασερά με τον φίλο μου τον Κώσταν. Προσπαθήσαμε να βρούμε κανέναν ποταμό τρεξιμιών, αλλά δυστυχώς. Τι είναι ο τρεξιμιός ρε στα ελληνικά? Να τρέχει, ποταμός φουσκωμένος. Εντάξει ρε. Είμαστε σε έναν καταπράσινο δάσος. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Φτάσαμε στο σημείο το οποίο θα διανυκτερεύσουμε απόψε. Δυστυχώς είναι λίγο λερωμένο, άρα να ξεκινήσουμε λίγο με το φίλο μου τον Κώστα να καθαρίσουμε. Να βρούμε κανένα σακούλι, να κάνουμε λίγη καθαριότητα. Ναι, πρέπει. Αφού είναι λερωμένο από τους συγκινικούς φίλους μας. Ντροπή μας. Ντροπή μας. Ναι. Και ξεκινούμε. Μέχρι να σαστεί τον ποτάκι του φίλου μου του Κώστα που εξικόλλησε, ευτυχώς είχαμε super glue. Γίνονται και αυτά. Να κατεβάσω εγώ τα αντίσκηνα κάτω. Καλό. Εντάξει, καθαρίσαμε όσο μπορούσαμε να καθαρίσουμε. Συνεχίσουμε σιγά σιγά. Θυμάσαι σου έφερα κάτι αν βρέξει. Ναι. Θυμάσαι που δεν έφερες αδιάβροχο? Ναι. Και είπα σου έφερα σου κάτι αν βρέξει. Οκ. Να κατεβάσω και τα φαγητά μας. Σιγά να μου. Καλά μάλλον. Είσαι το τραπεζάκι τι? Το λοιπόν. Το λοιπόν ρε Κώστη. Είπα σου ότι έφερα σου κάτι αν βρέξει για να είσαι καλυμμένος. Αδιάβροχο. Ναι, σίγουρα θα είσαι καλυμμένος από τη βροχή. Εντάξει, έλα στα δούμε. Έτσι είδαμε. Να σε βλέπουν οι φίλοι μας στην κάμερα, περίμενε. Το πάρω λίγο πίσω.
Οκ. Θέλω να κλείσεις τα μάτια σου και μείνε για μένα. Εντάξει, να σου το φορήσω. Εντάξει. Να μην πονέσω. Τώρα, πώς σου φαίνεται? Πάντως προστασία θα έχω. Σίγουρα. Εσάς πώς σας φαίνεται? Καλό, καλό. Κωστή μου, είσαι έτοιμος? Ναι, καλό. Να στήσουμε. Ξεκινάμε. Όπως είχαμε για το προηγούμενο βίντεο τη σκηνή μας. Βάρτε έτσι για μία θέλει και θα στήσω εγώ δίπλα. Ωραίος. Την καρεκλίτσα την περιβόητη, τη θυμάσαι? Ναι, Ιδού. ωραίος. Σκηνή είναι έτοιμη. Εντάξει. Καλό. Τώρα μένει σπάσω τα νύσια μου. Είχα ξεχάσει ότι η δικιά σου είναι κατευθείαν. Ναι. Το λοιπόν. Είναι όλα αγορές από το Τέμου, θυμάσαι, ναι. Το λοιπόν φίλε. Να ανοίξουμε και κανένα παραθυράκι. Έτοιμος. Να πούμε ότι η συγκεκριμένη σκηνή, γιατί το λέω κάτω από πιάνει και σκηνούν. Να πούμε ότι η συγκεκριμένη σκηνή έχει δύο παράθυρα, ένα δεξιά αριστερά, δύο πόρτες, μια μπροστά μια πίσω και οι δυο είναι φούλα διαβροχών των αντισκηνών του το συγκεκριμένο. Πολυτελές τα παράθυρα του φούλα εριζόμενα και ξέρω εγώ. Μαζί με τις πόρτες μπροστά πίσω να έχουν και εντομοαποθητικό δίχτυ για τα κουνούπια και τα ζωήφια. Αυτό το έτσι έρχεται σε τα ωραία καταπληκτικά χρώματα ρε φίλε, μαζί με σκελετόν από τιτάνιο. Κώστα μου, είσαι έτοιμος να διακοσμήσεις το αντίσκηνο σου μέσα? Να μας πεις λίγα λόγια για το αντίσκηνο σου, να θυμίσουμε λίγο τον κόσμο. Τι να πούμε, το είχα πάρει από το Τέμου αν θυμάμαι στα 15-16 ευρώ. Ωραίος. Τα μόνα που έχω για σήμερα, το οποίο δεν έχω πολλά πράγματα. Ένα sleeping bag έχω, ένα φωτάκι, ρούχα που έχω πάρει μαζί μου, τρόφιμα, νερά, αυτά. Αυτά. Άρα μέσα στο... να βάλεις μόνο έναν sleeping bag. Ναι. Οκ. Θα μας ξαναγήσεις μετά μέσα να βάλεις το φωτάκι σου. Ναι, καλό. Το φωτάκι μας έχουμε. Έτοιμος με το φωτάκι. Έτοιμο. Ωραίος. Ωραία, να πω και εγώ ότι έφερα 2-3 πράγματα Κώστα μου. Είναι πολλά. Να ετοιμάσω να στείλω, να σου δώσω την κάμερα. Ναι, καλό. Οκ. Λοιπόν φίλε μου Κώστα, έλα κοντά να βλέπεις. Και εγώ έχω φέρει έτσι 2-3 πράγματα για το αντίσκηνο μου. Έχω φέρει έναν υπόστρωμα. Μάλιστα. Έχω δαμέ. Είπαμε 2-3 πράγματα έφερα και εγώ.
Να το βάλω μετά. Σκοπεύω να σε φιλοξενήσω το βράδυ. Θέλω να είσαι άνετος το βράδυ που θα σε φιλοξενήσω, Κώστα μου. Εντάξει. Για το κρύο από κάτω, Κώστα μου, θα βάλουμε αυτό. Πώς σου φαίνεται, ωραίο, σ' αρέσει? Άρεσε σου. Α, ωραίο. Πολύ ωραίο. Το ξέρεις τι είναι? Μαξιλαράκι σου. Από το τέμου. Να το πιάσεις πόψε εσύ να κοιμηθείς. Κάλυψε το με κάτι της από πάνω. Εντάξει, χρησιμοποιεί το, μπορεί να φουσκώσει ακόμα λίγο. Θα σε ξεκουράσει παντός. Επειδή εγώ δεν ήρθα πολύ προετοιμασμένος. Ένα μαξιλαράκι απλό έφερα. Είναι μαζί με μια μπατανιούλα για να σκεπαστώ το βράδυ. Δηλαδή, άμα έχω ένα προετοιμασμένος, δεν θα φέρνεις. Περίμενε ρε, ξέχασα. Περίμενε. Ξέχασα, Κώστα. Κώστα, ξέχασα, Κώστα. Sleeping bag. Ωραία. Το λοιπόν, Κώστα μου. Μάλιστα. Τι λέει? Τι γελάς? Καλό. Αν δεν ερχόσουν προετοιμασμένος, δηλαδή τι θα έφερνες, ρε αδερφάκι? Περίμενε, είναι ετοιμαστικά ακόμα. Έχουμε επίσης το μαγικό τραπεζάκι για να έχουμε τα πράγματά μας επάνω. Εδώ δίπλα μου. Έχω φέρει και για φιδάκι για τα κουνούπια, αν το χρειαστούμε. Φανάρι εγκέφαλης. Καθισματάκι να το βάλω στην καρέκλα μου, μήπως και πονάσει ο κολός μου. Νομίζω ναι, είμαι έτοιμος. Το λοιπόν, Κωστή μου, να μας πεις λίγο τα σνακ που αγοράσαμε, ναι. Λοιπόν, ξεκινούμε από τα υγρά. 2 μπουκάλια νερό, 2 γεύσεις με χυμό. Τι χυμούς αγοράσαμε? Είναι μάγκο ροδάκινο, το αγαπημένο μου, και μπανάνα του φίλου μου του Ανδρέα. Ένα popcorn καραμέλα salty, να το δοκιμάσουμε. 2 Pringles, βαφλάκια, cookies, μπάρες πρωτεΐνης, burgers. Ναι. Οι μπάρες πρωτεΐνης ήταν εμείς που είμαστε fit. Ναι, εννοείται, τι εννοείς, δεν σε καταλαβαίνω. 2 σάτζι, μαντολάτο και παστελάκι. Μάλιστα. Έχουμε να ψήσουμε και τον καφέ μας, το ζεστό, να βράσουμε. Έχουμε το συνεργείο μας, τον καφέ μας, τα ποτηράκια μας, μια χαρά. Έχουμε σακούλι για τα σκουπίδια μας. Έχουμε το φως για τη νύχτα, τα με στο αυτοκίνητο, εδώ για μας βλέπει. Είμαστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι. Είναι πολύ να πάει να κοιτάξουμε λίγο. Μπας και βρούμε κανένα μανιτάρι. Ναι, πάμε. Καλό. Έτσι για το να δούμε, αν δεν έχει ένδειξη, στο κάτω-κάτω σταματούμε. Πάμε να ψάξουμε λίγο, ναι. Alright. Έτοιμοι για μανιτάρια, ανεύκαλε φυσικά. Σήμερα πώς έχουμε ρε Κωνσταντίνο, 15? 15 του Δεκέμβρη. Να δείτε το βίντεο μετά το καινούριο έτος. Άρα να ευχηθούμε που τα τώρα χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά για τα Χριστούγεννα. Να είσαστε πάντα με τις οικογένειες σας, να περνάτε καλά. Και μην ξεχνάτε πάντα να βρίσκετε χρόνο να αποδράτε έξω με τις οικογένειες σας, τα παιδιά σας. Τους αγαπημένους σας. Και να περνάτε καλά όσο γίνεται. Ξέρουμε είναι δύσκολα τα πράγματα. Ξέρουμε ότι
Όλοι έχουμε τα προβλήματα μας στις κοτούρες μας, είναι πολλά δύσκολο, ναι, αλλά προσπαθούμε το. Γι' αυτό κάνουμε και εμείς αυτό που κάνουμε. Τώρα λοιπόν πάμε να κοιτάξουμε λίγο για μανιτάρια. Αν δεν δούμε κανένα δείγμα, θα επιστρέψουμε πίσω στο αυτοκίνητο. Έλα μικρά εξερευνητή, έλα. Βρήκες τίποτα? Όχι. Ψάχνουμε, αλλά ίσως μπορεί να θέλει λίγο νίκιο παραπάνω ρε Κωνσταντίνο. Μπορεί. Δεν μπορεί να έχει, αλλά... Κωστούμε να κάνουμε τον καφέ μας, να πιούμε. Ναι, καλό. Ωραίος. Σήμερα κλείσα. Στην υγεία σας παιδιά. Τον καφέ μας. Άντε και στην υγεία σας. Στην υγεία σου Κωστή μου. Στην υγεία σου Λεβέντη μου. Και ας ελπίσουμε να αρέσουν τα βίντεο μας του κόσμου. Να μας ακολουθήσουν. Να μας στηρίξουν. Το ελπίζουμε, γιατί πέρα από εμάς το κάνουμε και για εκείνους. Ναι. Να βλέπουν επιλογές. Και επίσης, για να ξέρουν τα παιδιά, να έρθουν και κάποια βίντεο τα οποία θα θέλουμε να συμμετάσχουν στα βίντεο. Γι' αυτό καλά κάνετε όσοι θέλετε να συμμετάσχετε στα σχόλια, στα βίντεο με έτσι είδους περιεχομένο, ακόμα και κάποια φαν με παιχνίδια που είναι να κάνουμε. Θέλουμε να μας γράφετε κάτω στα comments και θα επιλέγουμε ένα από εσάς, θα σας μιλούμε εμείς με μήνυμα και θα έρχεστε να κάνουμε βίντεο μαζί. Μπορεί να διανυκτρεύσει στο δάσος, μπορεί να είναι διαγωνισμός μαγειρικής, μπορεί να είναι και κρυφτό στο μολ ή ακόμα και στην πόλη. Ακόμα και στην πόλη. Το ακούω. Ναι, μπορεί να το κάνουμε και έτσι. Μπορεί να σε έναν τεράστιο μπάρκο, μπορεί ας πούμε να κάνουμε τα πάντα ρε φίλε. Θα δείξει. Έχουμε πολλές ιδέες. Σιγά σιγά ξεκινήσαμε έτσι που τον Αύγουστο που προσπαθούμε να το στήσουμε. Έκανε το πρώτο μας βίντεο που θα ανεβεί στις 3 του μήνα. Το δεύτερο μας βίντεο που ήδη το έκαμε και εκείνο θα ανεβεί αμέσως το 3 του μήνα, νομίζω Σάββατο. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι, θα ανεβεί και εκείνο το επόμενο Σάββατο, το δεύτερο, και τούτο που κάνουμε σήμερα το τρίτο Σάββατο. Ναι. Και ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Ελπίζουμε να σας αρέσουν τα βίντεο και ναι, θα δείξει συνέχεια. Την αγάπη σας θέλουμε μόνο, τίποτα άλλο. Δεν είναι τόσο πολλά, αλλά Εντάξει. ίσως να το κάνουμε έτσι. Σαν να σου λέμε πιο φώτη. Οκ, άρα. Κωστή μου, Αγάπη μου. Κωστή μου ενύχτος, να φάμε τίποτε. Φίλε, εγώ πεινάσα. Οκ, να το βάλω τούτον έτσι λίγο στην ακριά. Ναι, μαζί με Καλό. το μπρικάκι μας. Και να φάμε κανένα μπερκεράκι μαζί με Pringles. Ναι, why not. Ναι. Εκρύωσε, να. Κρυάδησε αδερφέ, έχει 9 βαθμούς. Ω, πρώτο πράγμα. Και Σωστός. το λοιπόν Pringles hot and spicy. Να βράσουμε, να. Να ζηταθούν τα μέσα μας. Ναι. Άντε φίλε μου, καλή σου όρεξη. Επίσης. Cheers. Δώσε. Cheers. Πολύ κρύο. Πάρα πολύ κρύο. Το λοιπόν Κωστή μου, να μου πουλαλείς, να δούμε καμιά ταινία.
was about to get... Oh my god. Katrina Harper. You're my best friend in the whole world. Ακόμα έναν καφέ Κωστή, στην υγεία σου. Στην υγεία σου, Αντρίκο μου. Στην υγεία σου, φίλε μου. Έλα Κωνσταντίνο, γρήγορα Κωνσταντίνο. Όλα. Άνοιξε. Φως, δυνατό. Φως δυνατό. Hello. Καληνύχτα φίλε μου. Καληνύχτα φίλος μου. Ώρα για ύπνο κοπέκια μου. Θα τα πούμε το πρωί. Αφήνουμε την κάμερα κάτω και θα σας δούμε αύριο. Καλημέρα. Παγωνιά έψες. Σχετικά νομίζω κοιμήθηκα καλά. Δεν παγώσα λίγο. Αλλά οκ. Κωστή. Κώστα. Καλημέρα. Καλημέρα. Ξύπνησες. Ωραίος. Κάτσε να ετοιμαστούμε να πιούμε καφέ. Καλό. Ωραίος. Να θέλουμε και φως. Καλημέρα. Παιδες, αρκετό κρύο σήμερα. Για μένα τουλάχιστον. Ευτυχώς ο Ανδρέας μου έδωσε ένα υπόστρωμα να την παλέψω. Αλλά ήταν πολύ καλή εμπειρία. Πολύ καλή. Άντε, πάμε να ετοιμαστούμε. Κωστή μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς τα πέρασες εχθές? Κασάτος. Αλλά ωραία. Ωραία, ναι. Είχε παγωνιά, αλλά ήταν ωραία. Εγώ κοιμήθηκα ρε φίλε, να σου πω αλήθεια. Κοιμήθηκες και εσύ άκουας, Φαντάζομαι ακούες με και εσύ. Είτε με δεντροκοπτική είτε με συχνές τακτικές εκρήξεις. Η αλήθεια είναι ότι ναι, δεν μείναμε αφορητοί. Ναι. Το λοιπόν, κοπέγια μου, εξυπνήσαμε, καταφέραμε τα και το βράδυ. Η δεύτερη μας διανυκτρεύση στη φύση με τον Κώστα. Κάπου εδώ τελειώσαμε. Με ξεχνάτε subscribe, like. Να κάνουμε τον καφέ μας να τον πιούμε με τον φίλο μου τον Κωστή. Με ξεχνάτε, είπαμε, subscribe, like και θα τα πούμε στο επόμενο. Θα τα πούμε. Γεια σας λεβέντες.